Καλησπέρα σε όλους. Για το θέμα της σημερινής παρουσίασης είναι ο Όζη. Θα δείξω τους δίσκους του Όζη. Ήθελα καιρό να το κάνω. Επειδή δεν έβρισκα χρόνο, γιατί έχει και πολλούς δίσκους ο Όζη. Τελικά βρήκα σήμερα και θα σας τους παρουσιάσω. Τους ξέρετε. Θα είναι λίγο σχετικά γρήγορο, γιατί δεν χρειάζεται να πω και πολλά για τους δίσκους του Όζη. Μιας και σαν προσωπικότητα Όζη, σαν φωνή, σαν τους μουσικούς που ηχογραφεί ένα διαστήματα τους δίσκους, τα ξέρετε κι εσείς, δεν χρειάζεται να σας τα πω εγώ. Είναι σχεδόν όλα κορυφαίες δουλειές, κορυφαίες συνεργασίες. Πρώτος δίσκος λοιπόν, το Blizzard of Oz με τον Ράντι. Okay. Ο δίσκος βγήκε από την Jet Records. Τα κομμάτια, παρόλο παιδιά που από όλους τους δίσκους του Oz λίγο πολύ τα ξέρετε, εγώ θα σας τα αναφέρω επί τροχάδιν. Τώρα τι μου αρέσει εμένα από τον Oz δεν είναι να σας το πω, το ξέρετε, είμαι φαν εγώ του Oz, να εξαιρέσω κάποια συγκεκριμένα κομμάτια, όχι τόσο στα παλιά όσο στα πιο πρόσφατα του Oz, δεν μου άρεσαν εκτός, αλλά δεν έχει να κάνει. Τα παλιά τα γουστάρω όλα με χίλια. Λοιπόν, στο Blizzard of Oz έχουμε I Don't Know, Crazy Train, Goodbye to Romance, Suicide Solution, Mr. Crowley, No Bone Movies, Revelation of Mother Earth και Still Away. Λοιπόν, δισκάρα, 1981. Και συνεχίζουμε με το Diary of a Madman, όπου έχουμε και εδώ ξανά συνεργασία Randy Rhoads. Λοιπόν, επίσης είναι Jet Records η εταιρεία που ηχογράφησε ως το Diary. Over the Mountain, Flying High Again, You Can't Kill Rock and Roll, Believer, Little Dolls, Tonight, Sato, Diary of a Madman. Για να δούμε λίγο κάτι. Εσύ. Προς πίσω. Βέβαια, κάποιου δίσκου του Όζη του έχω δείξει και σε άλλα βίντεο, αλλά θα του περάσω επί τροχάδιμου σε αυτό εδώ πέρα το βίντεο, μια και έχει να κάνει μόνο με τον Όζη. Speak of the Devil Live, ο δίσκος, είναι της CBS κυκλοφορία, είναι διπλός, είναι gatefold. Λοιπόν, εδώ μέσα ηχογραφήθηκε ο δίσκος αυτός το 1982 και έχουμε και λέμε τα κομμάτια. Αν με μπερδεύει λίγο, γιατί πάνω λέει Jet Records, κάτω μου λέει CBS. Τέλος πάντων, λογικά Jet πρέπει να είναι και αυτός. Symptom of the Universe, Snowblind, Black Sabbath, Ferris War Boots, War Pigs, Wizard, πρώτος δίσκος. Δισκάρα και αυτό παιδιά για live. NIB, Sweet Leaf, Never Say Die και Sabbath Bloody Sabbath, Iron Man, Children of the Grave και Paranoid. Ένας καταπληκτικός live δίσκος. Αλλά από ό,τι καταλάβετε τα κομμάτια ήταν όλα από περίοδο Sabbath. Δεν είναι σαν το Tribute, θα το δούμε παρακάτω, το Tribute είναι διαφορετικό. Και έχει να κάνει και με το Randy. Sorry λίγο που καθυστερώ, αλλά να μην τα αφήσω. Bark of the Moon. Bark of the Moon λοιπόν, δίσκος του 83. Εδώ πέρα είναι CBS πλέον, δεν υπάρχει καθόλου Jet Records εδώ πέρα. Οπότε και το Speak of the Devil ήταν της Jet. Λοιπόν, ο δίσκος αυτός παιδιά
Τι να λέμε τώρα, δισκάρα, Bark at the Moon, You're No Different, Now You See It, Now You Don't, Rock and Roll, Rebel, Center of Eternity, So Tired, Slow Down και Waiting for Darkness. Για να δούμε μέσα. Bob Daisley, εντάξει, ok. Jake Lee, κιθάρες και φωνητικά δεύτερα. Ο δίσκος, Total Black. Παιδιά, εμένα αυτά είναι όλα first press, έτσι. Πανακυκλοφορίες άπειρες σε όλα τα LP του Ozzy. Μόνο το Osmosis νομίζω ότι βγήκε πανακυκλοφορία. Δηλαδή τέλος πάντων από το 95 και μετά δεν έχουν βγει ακόμα πανακυκλοφορίες. Όλα αυτά υπάρχουν. Μπορείτε να τα βρείτε. Ultimate Sin. Μπρος πίσω. Ξοφιλάρα από τις λίγες. Λοιπόν, εδώ έχουμε και λέμε Καστίγιο μέσα, Jake Lee και CBS επίσης η δισκογραφική και τα κομμάτια Lightning Strikes, εντάξει, Killer of Giants, Thank God for the Bomb, Never, Shot in the Dark, The Ultimate Sin, Secret Loser, Fool Like You. Τι να πεις για αυτούς τους δίσκους, υπάρχουν λόγια. Υπάρχουν λόγια, παιδιά. Βλέπετε. Οκ. Νομίζω ήταν οι χρυσές εποχές αυτές. Δηλαδή, ό,τι έκανε ο Ozzy ήταν κινήσεις με χτύπημα κάτω από τη μέση. Νάτος, tribute. Ράντι. Δίσκος με ιστορία. Μπρος πίσω. Λοιπόν, 1987 κυκλοφορία. Είναι διπλός gatefold. Τα κομμάτια, παιδιά. I don't know, Crazy Train, Believer, Mr. Crowley, High Fly Again, Revelation, Still Away, Suicide Solution, Iron Man, Children of the Grave, Paranoid, Goodbye to Romance, No Bone Movies και D. Τι να σας πω, παιδιά, όσοι δεν το έχετε, πάρτε το. Είναι δίσκος που πρέπει να είναι στη δισκοθήκη σας, χωρίς αστεία. Και τι να πω, αν εξαιρέσω τους Quiet Riot, που ουσιαστικά το συγκρότημα του Ράντι στον Ozzy έδωσε ρεσιτάλ, ο Θεούλης. Εντάξει, είναι και λίγο διαφορετικό το είδος Quiet Riot με Ozzy, αλλά πολύ καλή συνεργασία. Λοιπόν, συνέχεια. No Rest for the Wicked. Λοιπόν, εδώ είναι 1988, CBS, Epic. Εδώ πέρα, παιδιά, ο δίσκος μαύρος έχει ένα χαρτάκι μέσα με τους στίχους και δύο φωτογραφιούλες του Oz. Τα κομμάτια Miracle Man, δεν τρελαίνω με το σύγχρονο συγκεκριμένο, το έχω ξαναπεί. Devil's Daughter, Crazy Babies, Breaking All the Rules, Bloodbath in Paradise, Fire in the Sky, ύμνος. Tattoo Dancer και Demon Alcohol. Δισκάρα. Τσαλακωθεί. Υπερδισκάρα. Εντάχει όμως, γιατί το έχουμε ξαναδείξει. No More Tears. Μπρος πίσω. 1991 με The Wild, Ράντι Καστίγιο, Michael Innes. Τα κομμάτια, Ticker Train, Mister, I Don't Wanna Change the World, Mama I'm Coming Home, Desire, No More Tears, Sin, Hellraiser, Time After Time, AVH, Road to Nowhere. Ξέχασα κάποιο, Zombie Stomp,
Χωρίς λόγια, παιδιά, χωρίς λόγια. Αγαπημένος δίσκος, επιτυχημένος δίσκος. Κορυφαία συνεργασία με όλους τους μουσικούς, ο Ζή. Ένας εξτρά λόγος που αγαπάω τον Ozzy είναι το No More Tears και το Osmosis. Υπερ live, ξανά, live and loud. Παιδιά, τι ήταν αυτή που σήκωσε το live and loud? Ποιος το περίμενε αυτό? Κανένας δεν το περίμενε. Είχα δείξει το live and loud σε συντή σε ένα άλλο βίντεο. Εδώ πέρα όμως, παιδιά, μιλάμε για σπάνιο δίσκο. Διπλό, δεν είναι gatefold. Τα δισκάκια είναι μαύρα, είναι από την Epic. Okay. Ακριβώς μαύρο και το δεύτερο. Τώρα εδώ πέρα, παιδιά, πέρα ότι κυκλοφόρησε σε DVD, σε δύο εκδόσεις κιόλας στο DVD, σε δύο εκδόσεις στο CD, το βινήλιο υπερσπάνιο, τι να σας πω, έπαθα πλάκα με την τιμή. Όσοι δεν το έχετε το DVD που είναι και οπτικό, πάρτε το, μην το σκεφτείτε καν. Τώρα όσο για το CD δεν θα σας πω κάτι, αλλά πιστεύω είναι από τα καλύτερα live του Ozzy. Ναι, μεν και το tribute, αλλά εδώ πέρα, λοιπόν, Paranoid, I don't change the world, Desire, Mr. Crowley, I don't know, Road to Nowhere, Flying High Again, Suicide Solution, Goodbye to Romance, Shot in the Dark, No More Tears, Miracle Man, War Pigs, Bark at the Moon, Mama I'm Coming Home, Crazy Train, Black Sabbath και Changes. Λοιπόν, ο δίσκος ηχογραφήθηκε το 91-92, γράφει εδώ. Κυκλοφόρησε το 1993 από την Sony Music, Sony Music Entertainment, Παύλα Epic, κάθετος Epic. Ξανά έκλεισε με την Epic, τη Sony, δεν ξέρω ποια από τις δύο. Παιδιά, θέλουμε reunion σε βινήλιο, Σάμπαθ, μην ξεχνιόμαστε. Λοιπόν, αυτά και με το Live and Loud. Όσμωσης. Έτσι λοιπόν. Μπράβο. Παιδιά, εγώ το έχω σε picture, το Όσμωσης. Unofficial, μου γράφει στο Discogs. Εμένα πάνω μου έχει ετικετούλα Sony Music Entertainment. Λοιπόν, αριθμημένο έχω το 323 από τα 500 που κυκλοφορήσαν κομμάτια παγκοσμίως. Δίσκος του 1995. Όλος δίσκος, δισκάρα γρήγορα. Perry Mason, I Just Want You, Ghost Behind My Eyes, Thunder Underground, See You On The Other Side, Tomorrow, Yuhu, Denial, My Little Man, My Jekyll Doesn't Hide και All The Late Tonight. Φοβερό. Φοβερό. Συνέχεια. Down to Earth. Picture και αυτό. Τι να πω και γι' αυτό τώρα. Δεν είναι από τους τρελούς δίσκους του Ozzy. Δεν πάμε όμως να είναι ένας καλός Ozzy δίσκος. Το πίσω. Και στα κομμάτια γρήγορα. Get Me Through, Facing Hell, Dreamer, No Easy Way Out, That I Never Had, You Know, Junkie, Run Out of the Time, που παίζει κιόλας τώρα, okay, Black Illusion, Alive, Can You Hear Them? Εσείς ξέρετε εμένα, κάποια μ' αρέσαν, κάποια δεν μ' αρέσαν. Μετά περνάμε σε CD όμως. Ας τελειώσω με τα βινήλια. Παιδιά, το Scream, το έδειξα στο προηγούμενο βίντεο, δεν έχω να πω κάτι άλλο εξτρά για το Scream. Σπάνιο δισκάκι και αυτό. Περνάει στα Hard to Find. Επίσης το έχω ξαναδείξει. Το Best που έκανε ο Ozzy. Το The Memories of Madman. Μπρος πίσω, αριθμημένο και αυτό. Εγώ το έχω στην Picture έκδοση. Με τον αριθμό 1040 το έχω εγώ. Στο Scream δεν σας είπα τα tracks, παιδιά, γιατί ένα βίντεο πίσω μπορείτε να το δείτε, τα λέω τα tracks μέσα, όπως τα έχω ξαναπεί εδώ. Επίσης θα τα πω πολύ γρήγορα εδώ πέρα, γιατί είναι best, δεν είναι κάτι εξεζητημένο το Memories. Crazy Train, Mr. Crowley, Flying High Again,
Over the Mountain, Bark at the Moon, The Ultimate Scene, Miracle Man, No More Tears, Mama I'm Coming Home, Road Nowhere, Perry Mason, I Just Want You, Gets Me Through, Changes, με την κόρη του, I Don't Wanna Stop, Let Me Hear You Scream και Paranoid Live. Epic Sonic Music. Το συγκεκριμένο βγήκε και DVD που έχει όλα αυτά τα κομμάτια μέσα στη στούντιο έκδοσή τους, όπως επίσης βγήκε και σε CD. Εδώ πέρα έχουμε Black Rain, συντάκι. Παιδιά, αυτό δεν το έχω δει σε βινίλιο, παρόλο που έχει βγει. Απλά δεν τρελάθηκα και τόσο, οπότε δεν πήγα και στη διαδικασία να το πάρω. Τα κομμάτια είναι δίσκος του 2007 από τη Sony BMG και είναι Not Going Away, I Don't Wanna Stop, Black Rain, Lay Your World On Me, The Almighty Dollar. Αυτό είναι τρελό κομμάτι παρεπιπτόντως. Το Civilize the Universe, Here For You, Countdown's Begun και Trapdoor. Ένας δίσκος που να σας πω δεν κατάλαβα γιατί τον έβγαλε ο Όζη. Τέλος πάντων, εν πάση περιπτώσει και αυτό 2-3 καλά, αυτό είναι όλο. Συνεχίζουμε με το Undercover του Όζη. Είναι ουσιαστικά δισκάκι με διασκευές μέσα. Πάμε γρήγορα. Rocky Mountain Way, In My Life, Mississippi Queen, Go Now, Woman, All the Young Dudes, It What It's Worth, Good Times, Sunshine of Your Love, Fire, Working Class Hero, Sympathy for the Devil και σαν bonus track έχει μέσα με την Kelly Osbourne το Changes. Ο δίσκος αυτός βγήκε 2005 Sony BMG Music Entertainment. Το Live at Budokan. Το οποίο ηχογραφήθηκε το 2002 Φεβρουάριο και περιέχει μέσα I don't know that I never had, το Believer, το Junkie, το Mr. Crowley, το Gets Me Through. Αυτό κυκλοφόρησε και σε DVD, το οποίο εγώ τρελάθηκα. No More Tears, I Don't Want to Change the World, Road to Nowhere, Crazy Train, Mama I'm Coming Home, Bark at the Moon και Paranoid. Βγήκε από την Epic το δισκάκι αυτό και έχουμε δύο τελευταία συντάκια τα οποία δεν βγήκανε ούτε αυτά σε βινήλιο, το Osman Cometh, το οποίο βγήκε και σε μια έκδοση με διπλό CD. Εγώ έχω την έκδοση με το μονό, όπου στο δεύτερο CD υπάρχουν δύο tracks παραπάνω και μια συνέντευξη του Όζη κάπου στο 20 λεπτό. Πίσω τρελό γερός. Και τα κομμάτια Black Sabbath και World Pigs σε κάποιες πιο παλιές εκτελέσεις, όχι αυτές που είχαν κάνει Black Sabbath, ακόμα πιο παλιές, σαν B-side. Νομίζω να θυμάμαι καλά το World Pigs και με διαφορετικά λόγια στην έκδοση εδώ μέσα αυτήν. Και Goodbye to Romance, Crazy Train, Mr. Crowley, Over the Mountain, Paranoid, με το Randy Rhoads, που είναι και στο tribute μέσα στο βινήλιο η εκτέλεση αυτή, Bark at the Moon, Shooting the Dark, Crazy Babies, No More Tears, Mama I'm Coming Home, I Don't Wanna Change the World, σε live, το I Just Want You και το Back on Earth, όπου βγήκε και η VDR αυτή η κορυφαία, και είναι στη μοναδική έκδοση μέσα σε αυτήν εδώ, το Osman Cometh, που έχει μπει το Back on Earth σαν new track. Δεν υπάρχει δηλαδή σε άλλο δίσκο το Back on Earth, είναι μόνο σε αυτόν. Είναι δισκάκι της Epic. Και τέλος, αυτό εδώ πέρα το διπλό, το The Essential Ozzy Osbourne. Φαίνεται. Ωραία και πίσω. Για μένα είναι το highlight best, ας πούμε, που του Ozzy. Είναι το Memories of a Madman. Αυτό εδώ πέρα τα έχει όλα μαζί, τα καλά, δυνατά, σε δύο συντάκια, ό,τι πρέπει να έχει κάποιος στη συλλογή όταν δεν έχει κάτι άλλο από Ozzy. Το παίρνει και ησυχάζει. Λοιπόν, λέμε, η εταιρεία είναι η Epic Records. Τα κομμάτια, Crazy Train, Mr. Crowley, I Don't Know, με το Randy, Suicide Solution, Goodbye to Romance, Over the Mountain, High Fly Again, Diary of a Madman, Paranoid, ξανά με το Randy, Bark at the Moon, Grown Up Different, So Tired, Rock and Roll Rebel, Crazy Babies, Miracle Man, Fire in the Sky στο πρώτο CD, και στο δεύτερο έχουμε Breaking All the Rules, Mama I'm Coming Home, Desire, No More Tears,
Time After Time, Road to Nowhere, I Don't Want to Change the World, It's a Life, το Perry Mason, I Just Want You, Thunder Underground, See You on the Other Side, Gets Me Through, Dreamer και No Easy Way Out. Παιδιά, δισκάκι του 2003. Το... Αυτό εδώ πέρα λέει χρονιά από το βγήκε, λέει, αλλά δεν φαίνεται τώρα, εν πάση περιπτώσει, το Osman Cometh. Όσοι δεν έχετε κάτι από όσους, παιδιά, να το πάρετε αυτό, είναι ό,τι πρέπει. Τέλος. Γρήγορα, γρήγορα, παιδιά, μέσα σε 20 λεπτό, έδειξα τα πάντα από όσοι σε βινήλιο και σε CD όσα δεν κυκλοφορήσανε σε βινήλιο. Τι να πω τώρα, για τον δεν έχω να πω πολλά. Μόνο αυτά που σας έδειξα αρκούνε, δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Ίσως το κάνω αυτό κάποια στιγμή και με τον Judas Priest. Θα δούμε όμως, παιδιά, ανάλογα, γιατί και με τον Judas Priest γίνεται χαμός, να πούμε, βινήλια, CD και όλα αυτά τώρα. Αυτά, ευχαριστώ για τον χρόνο, να είστε καλά.